Ο βυθός της θάλασσας κρύβει πολλά μικρά και μεγάλα θαύματα. Ακόμη και όσοι από εμάς δεν έχουμε καμία σχέση με τις καταδύσεις, παρακολουθούμε με δέος όταν έχουμε την ευκαιρία ντοκιμαντέρ με τα μυστικά του βυθού. Εδώ και πολλά χρόνια ο Αντώνης Γράφας και η ομάδα του εξερευνούν και ανακαλύπτουν ναυάγια κυρίως στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Όλοι τους εκπαιδευμένοι, αλλά στην ουσία ερασιτέχνες της εξερεύνησης, χωρίς κάποιο οικονομικό κίνητρο, έχουν εντοπίσει, ταυτοποιήσει και κινηματογραφήσει δεκάδες ναυάγια, προσφέροντας κάθε φορά νέα τεκμήρια στην ιστορική έρευνα. Ξεκινήσαμε, και λέω το ξεκινήσαμε γιατί υπάρχει μια ομάδα πίσω από όλο αυτό το πράγμα. Στην αρχή τελείωσε αεραστεχνικά, σαν την μεγάλη μας αγάπη για τη θάλασσα και να δούμε και να απολαύσουμε το υγρό στοιχείο. Όμως σιγά σιγά μας γοήτευσαν διάφορα πράγματα, όπως τα ναυάγια που είχαν πάρει μέρος στον Πρώτο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά και η ιστορία αυτών, όπως επίσης και η ταυτοποίηση αυτών των ναυαγίων. Έχουμε κινηματογραφήσει 78 ναυάγια, το οποίο είναι πάνω στη σελίδα. 17 από αυτά είναι δικές μας ανακαλύψεις. Τώρα, πώς είναι, τι θα πει ανακάλυψη. Φίλοι μας ψαράδες, οι οποίοι ψαρεύουν τα ναυάγια αυτά για άλλο λόγο, βιοποριστικό, έχω έρθει σε επαφή όλα αυτά τα χρόνια, έχω καλλιεργήσει κάτι και έτσι με εμπιστεύονται και τους εμπιστεύομαι. Έτσι λοιπόν μας δείχνουν κάποιο στόχο, που αυτοί σε αυτό το στόχο πιάνουν ψάρια. Και μου λένε, Αντώνη, πήγαινε, δες τι είναι. Μπορεί να είναι ναυάγιο, μπορεί και όχι. Αν είναι, να μας πεις ποιο είναι. Εμείς λοιπόν κάνουμε δύο πράγματα. Πρώτον, πάμε και βλέπουμε αν είναι ή δεν είναι. Το 95% είναι ναυάγιο, υπάρχει όμως και ένα ποσοστό αποτυχίας. Και αναφέρω το ονοματεπώνυμό τους. Είναι σημαντικό αυτό, διότι δεν καπελώνω κανέναν. Αναφέρω τους πάντες όσοι με έχουν βοηθήσει. Έτσι λοιπόν, φτάνουμε στο ναυάγιο και ξέρουμε αν είναι το ναυάγιο αυτό έχει ξανά βγει στην επιφάνεια σε βίντεο φωτογραφίες ή όχι. Όσο καταδύεσαι, συνειδητοποιείς σιγά σιγά ότι αυτό που βλέπω είναι μια στιγμή παγωμένη στο χρόνο. Δηλαδή αυτό που βλέπω εγώ τώρα μπροστά μου, ειδικά όταν μιλάμε για ναυάγια που πρώτοι εμείς ανακαλύψαμε, είναι κάτι που κανένα ανθρώπινο μάτι δεν έχει ξαναδεί εδώ και 75-78 χρόνια. Η ομάδα του Αντώνη Γράφα έχει κινηματογραφήσει και ταυτοποιήσει δεκάδες ναυάγια και όλο το υλικό της δουλειάς της, με τα τεκμήρια από συνεργάτη ιστορικό, είναι ανοιχτά και διαθέσιμα χωρίς κανένα οικονομικό αντάλλαγμα στο διαδίκτυο για τους εραστές του βυθού και τους ερευνητές. Εμείς σαν ομάδα πάντα ήμασταν υπέρ του να διανέμουμε την πληροφορία ελεύθερα στον κόσμο. Η ιστοσελίδα μας δεν έχει περιορισμούς ούτε στη χρήση, ούτε στην αναμετάδοση πληροφοριών, ούτε στην χρήση του ιστορικού υλικού. Δηλαδή ήταν πάντα το μέλημά μας να επικοινωνούμε στον κόσμο αυτό που κάνουμε και αυτό που ανακαλύπτουμε. Τα 78 ναυάγια τα οποία βρήκαμε και κινηματογραφήσαμε, δεν υπάρχει αναφορά Ελλάδα, Ευρώπη και Βαλκάνια, θα τολμήσω να πω και παγκόσμια, άλλη ομάδα, γεωταχή ομάδα, που να μην έχει πίσω της οργανισμούς, πανεπιστήμια, που να χρηματοδοτείται. Εμείς δεν χρηματοδοτηθήκαμε ποτέ από κανέναν. Ένα αυτό. Είναι με τις δικές μας πλάτες οικονομικά και χρονικά. Επίσης, δεν έχουμε κανένα κέρδος από αυτό το πράγμα. Το κάναμε από την αγάπη μας. Και τώρα πια ρέει στο αίμα μας. Δεν μπορούμε να κάνουμε και πίσω για να θέλουμε. Το Χρυσή Αυγή ήταν ένα πλοίο οχηματαγωγό, το οποίο εκτελούσε την γραμμή Ραφίνα Άνδρο Τίνο. Όμως, ένα μοιραίο βράδυ ανατινάχτηκε. Εκτελούσε μια διαδρομή, τη συνήθη διαδρομή, πολύ κακό καιρό. Είχε πολύ φουρτούνα, μετακινήθηκαν κάποια βιτία. Το ένα βιτίο έκανε τρύπα, χύθηκαν οι βενζίνες. Αυτό είναι αυτό που βλέπουμε. Χύθηκαν οι βενζίνες κάτω, έγινε έκρηξη, το πλοίο κόπηκε. Ένας φίλος ψαράς μου έδωσε το ακριβές στίγμα, χωρίς να γνωρίζει τι υπάρχει από κάτω. Και εγώ, όπως βλέπετε, κατέβηκα και κινηματογράφησα στα 112 μέτρα βάθος, με μια υπέροχη ορατότητα, τα 2 τρίτα από το φορτίο του. Τα 2 τρίτα από το φορτίο δηλώνουν ότι είναι το πλοίο αυτό. Ήμασταν πάνω στη γραμμή του, πάνω στη ρότα του, λίγες εκατοντάδες μέτρα είχε παρεκκλίνει λόγω του καιρού, όταν ανατινάχθηκε, κόπηκε στα 2. Λοιπόν, βλέπετε βιτιοφόρα,
ακόμα είναι οι τράκτορες, οι νταλίκες και κάποια φορτηγά. Υπάρχει λοιπόν ένα ναυάγιο έξω από την Ανάβησσο, το οποίο ήταν αρματαγωγό και αποβατικό. Σαν αυτά, ας πούμε, στην Ορμανδία που ανοίγει η μπουκαπόρτα και βγαίνουν οι στρατιώτες έξω. Το οποίο ήταν στα χέρια των Εγγλέζων, βυθίστηκε κατά τη διάρκεια επιδρομής, ήταν ένα LCT ονομάζονται αυτά τα σκάφη. Το ανέσυραν οι Γερμανοί, το μετονόμασαν και το χρησιμοποίησαν σαν γερμανικό αποβατικό. Το οποίο μετά βομβαρδίστηκε πάλι και βυθίστηκε σαν γερμανικό. Δηλαδή αυτό το πλοίο έζησε 2 διαφορετικές ζωές, βυθίστηκε 2 φορές και βυθίστηκε όντας στους 2 διαφορετικούς εχθρούς του πολέμου, τους Εγγλέζους και τους Γερμανούς. Δηλαδή αυτοί το ονόμασαν οι Γερμανοί μετά Lokfare, LCT το ονόμαζαν οι Εγγλέζοι με ένα κωδικό, νομίζω LCT 19, δεν το θυμάμαι τώρα απ' έξω. Και για να πιστοποιήσουμε ότι ήταν αυτό το συγκεκριμένο, γιατί μην νομίζετε ότι κατεβαίνουμε και βλέπουμε νούμερα ή γράμματα πάνω, όπως σε ταινίες, θέλει δουλειά για να καταλάβεις ποιο πλοίο βλέπεις μπροστά σου. Βρήκαμε ένα γερμανικό κράνος πάνω στο ναυάγιο. Το φωτογραφίσαμε και ήταν το εργαλείο για τον ιστορικό μας να πει ότι είναι αυτό το ναυάγιο που βυθίστηκε υπό τα χέρια των Εγγλέζων, ανελκύστηκε, επιδιορθώθηκε, χρησιμοποιήθηκε από τους Γερμανούς και ξαναβυθίστηκε όντας γερμανικό πια. Το Μπουρντιγκαλά. Το Μπουρντιγκαλά ήταν ένα πλοίο υπεροκειάνιο που έδρασε τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Βυθίστηκε έξω από τη Τζιά, στο ίδιο ναρκοπαίδιο που βυθίστηκε και ο Βρετανικός. Ήταν πολλές οι βουτιές που κάναμε και υπέροχες. Το κινηματογραφούσαμε μια μεγάλη περίοδο, περίπου 1,5 χρόνο. Βλέπετε ότι έχει καλυφθεί από βένθος, πάρα πολλά ψάρια, μικρά. Εδώ είναι η πλώρη του πλοίου. Μπήκαμε σιγά σιγά μέσα στο πλοίο. Βλέπετε το έχω κινηματογραφήσει. Γεμάτο από κοράλια. Βρισκόμαστε εδώ. Αυτό θα μας βοηθήσει. Βλέπετε ότι εκεί ήταν η σκάλα, τώρα πια δεν υπάρχει τίποτα. Η κινηματογράφηση σε μεγάλα βάθη είναι μια δύσκολη υπόθεση. Φέρνει όμως στο φως ντοκουμέντα της σύγχρονης ιστορίας και επιπλέον αποδεικνύει ότι η Ελλάδα θα μπορούσε να είναι ένας από τους κορυφαίους προορισμούς για καταδυτικό τουρισμό στον κόσμο. Ναυάγιο και καταδυτικός τουρισμός πάνε παρέα. Όμως η Ελλάδα άργησε στο κομμάτι αυτό. Και λέω άργησε γιατί Μάλτα που την έχω επισκεφθεί 3-4 φορές είναι πολύ μπροστά χρόνια τώρα. Η Αίγυπτος με το Sharm el Sheikh που καταδίονταν περίπου γύρω στα 4 εκατομμύρια το χρόνο δίτες, πρωτού γίνουν οι ζημίες οι γνωστές, κάνουν σαφάρι ναυαγίων και όχι ιδιαίτερα ιστορικών ναυαγίων, εκτός από ελάχιστες περιπτώσεις. Εμείς είχαμε ναυάγια έξω από την Γλυφάδα. Έξω από την Γλυφάδα. Και όμως δεν τα εκμεταλλευτήκαμε. Κοντά σε ακτές, στα νησιά μας. Γιατί άγνωστο για μένα, γιατί το πλαίσιο το νομικό ανοίχθηκε μετά το 2005, που πλέον μπορούμε να καταδυθούμε παντού ελεύθερα. Πρώτα ήταν κατηγορούμενος ο δίτης που θα καταδίονταν. Σαφώς μπορεί να φέρει τουρισμό. Αλλά πρέπει να υπάρχει μια καταγραφή, να ξέρουμε που είναι τι, να είναι προσβάσιμο από τους ανθρώπους, όχι ένα ναυάγιο στα 120 μέτρα, ένα ναυάγιο σε βάθος το οποίο θα πάει πληθώρα τουριστών. Δυστυχώς ακόμα, εκτός από κάποια συγκεκριμένα σημεία, σε κάποια νησιά συγκεκριμένα, δεν είναι έτοιμη χώρα. Θα μπορούσαν καλύτερα και σε έφερα 2 παραδείγματα, η Μάλτα και η Αίγυπτος. Η ομάδα του Αντώνη Γράφα, εκτός από τα ναυάγια, έχει ένα ακόμη πάθος, τη σπηλαιοκατάδυση, το ανώτερο και πιο δύσκολο επίπεδο για έναν δίτη. Οι εξερευνήσεις τους στην Ελλάδα έχουν φέρει στο φως εκπληκτικές εικόνες ενός άγνωστου κόσμου.